την έβλεπα στα πόδια του μπροστά γονατισμένη. Μου γύρευε ένα φίλημα. Τα φράτα της στα στήθια η πυθυμιά τα τράνταζε. Δειλή, κομματιασμένη ανέβαινε η φωνούλα της απ' της ψυχής τα βήθια. Πουκάμισο αραχνόφαντο της σκέπαζε τα κάλλη και η σάρκα της διακρίνοντας σφιχτή-σφιχτή η ροδάτη να τρέμει μες στη θύμηση της ειδονής. Μια αγκάλι ολάνυχτη με πρόσμενε, μυρόβολη, χιονάτη. Την άκουγα και γέλαγα, μ' αντίκριζε θλιμμένα. Μα ξάφνου ανασηκώνεται, στα μάτια με κοιτάει και με γοργότη αφάνταστη που κάτι είχε παρμένα από του σπαθιού το τράβηγμα, το ρούχο της πετάει. Γυμνή, πανόρια, θεϊκή στεκότανε σημά μου. Τα μάτια μου θαμπόθηκαν, επιάστηκε η φωνή μου και μου είπε ξαναπέφτοντας σαν νεκρωμένη χάμου σε δυο λιγμούς ανάμεσα. Σου δίνω το κορμί μου. Και νιώθω τότε μέσα μου μια πάλι γιγαντένια. Οι πόθοι μου μέσερναν εκεί να αρμέξω το φιλί της. Μα μια φωνή μου φώναζε. Αυτή είναι τυποτένια και έχει πουλήσει σε πολλούς τα μαρτωλό κορμί της. Έριξα κι άλλη μια φορά στην όμορφη ένα βλέμμα. Ολόργητα κάποια βρισιά μου ξέφυγε από το στόμα και είπα, μα μέσα μου έβραζε από τον πόθο το αίμα. Τη σάρκα σου δεν γίνηκα προσκυνητής ακόμα.